Στην απόψινή μας εκπομπή θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μία ακτινογραφία, στην κυριολεξία όμως, και του πολιτικού συστήματος στην Τουρκία. Δηλαδή και η κυβέρνηση, τη συγκυβέρνηση Ερντογάν-Μπαχτσελή και τα 6 κόμματα που ετοιμάζονται να αναλάβουν την εξουσία και τα εναπομείναντα κόμματα που θα παραμείνουν εκτός κυβέρνησης της αντιπολίτευσης. Ξεκινάμε λοιπόν από τα κόμματα που κυβερνούν την Τουρκία. Είναι το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης και το Κόμμα ή Κίνημα Εθνικιστικής Δράσης. Το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης ιδρύθηκε από τον Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν, τον Αμπτουλάχ Γκιούλ, τον Αμπτουλατούφ Σενέρ και τον Μπιουλέντ Ταρίντς. Αυτοί ήταν τα 4 βασικά στελέχη που έφυγαν από το κόμμα του Ερμπακάν, το κόμμα της Ευημερίας, και ίδρυσαν αυτό το κόμμα, υποτίθεται κόμμα που πρεσβεύει το πολιτικό Ισλάμ, αλλά νεοτεριστικό, με πιο δημοκρατικές ιδέες. Το κόμμα αυτό κέρδισε τις εκλογές το 2002 και έκτοτε ο Ερντογάν σταδιακά έβγαλε έξω από το παιχνίδι τους 3 συνοδοιπόρους του, με τους οποίους ίδρυσε το κόμμα, και τελικά έγινε ο απόλυτος κυρίαρχος μετά το 2010, 2011, 2012 και κυρίως μετά το 2016 και την εις βάρος του απόπειρα πραξικοπήματος. Ποια είναι η ιδεολογία του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, του ΑΚΕΠΕ? Παρότι ξεκίνησε ως μετριοπαθές Ισλάμ, ο Ερντογάν, όταν εξουδετερώσε όλες τις απειλές, δηλαδή εσωκομματικούς αντιπάλους, Γκιουλέν, το δίκτυο της Εργενεκών, τους στρατιωτικούς, όταν τους έβγαλε από τη μέση και έγινε απόλυτος κυρίαρχος, τότε αποκάλυψε και την πραγματική του ατζέντα. Η ιδεολογία του, την έχουμε πει αρκετές φορές, να την πούμε άλλη μια φορά, του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, είναι ο παντουρανισμός, παντουρκισμός, είναι ο πανισλαμισμός και ο νεοοθωμανισμός. Να πούμε, τα 2 τελευταία είναι η βασική του ιδεολογία. Τον παντουρανισμό, παντουρκισμό τον υιοθέτησε και τον ενστερνίστηκε από τότε που άρχισε να συγκυβερνά, αισθάνθηκε την ανάγκη να ισχυροποιήσει τις δυνάμεις του Ερντογάν για να γίνει πρόεδρος της προεδρικής δημοκρατίας και πήρε μαζί του τον Ντεβλέτ Μπαχτσελή, τον ηγέτη των Γκρίζων Λύκων. Άρα το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης είναι ένα, με όρους πολιτικής γεωγραφίας δυτικούς, ένα δεξιό, εθνικιστικό, ισλαμιστικό, ρατσιστικό κόμμα. Αυτή είναι η ιδεολογία του και είναι απολύτως αντικειμενική η περιγραφή, δεν υπάρχει ούτε δόση υπερβολής. Το άλλο κόμμα της συγκυβέρνησης, δηλαδή το Κόμμα ή Κίνημα Εθνικιστικής Δράσης, είναι το κόμμα που ίδρυσε ο Αρπασλάν Τουρκές, ένας αξιωματικός που εκπαιδεύτηκε στις ΗΠΑ στον Ανορθόδοξο πόλεμο, επέστρεψε, έκανε το πραξικόπημα το 1961, ο άνθρωπος που στην ουσία ίδρυσε τις παρακρατικές, παραστρατιωτικές ομάδες, οργανώσεις, μηχανισμούς των Γκρίζων Λύκων και έκτοτε πρωτοστατεί στην πολιτική σκηνή της Τουρκίας ως ηγέτης του εθνικιστικού κινήματος. Επειδή μπορεί να γίνουν συγκρίσεις με άλλα εθνικιστικά κινήματα σε χώρες της Ευρώπης, καμία σχέση. Θα έλεγα, και όσοι μπορούν να εντρυφήσουν στο θέμα, όσοι γνωρίζουν κυρίως τουρκικά αλλά και από αγγλική βιβλιογραφία, όποιος μελετήσει το κίνημα των Γκρίζων Λύκων, το εθνικιστικό κίνημα στην Τουρκία, θα αντιληφθεί ότι ανταγωνίζεται σε σκληρότητα, βαρβαρότητα και ρατσισμό το ναζιστικό κίνημα, το κίνημα των Ναζί του Αδόλφου Χίτλερ. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα. Θα έλεγα ότι ίσως να είναι και σκληρότερο από ιδεολογικά αλλά και πρακτικά από το κίνημα. Απλά είναι διαφορετικές οι χώρες και οι συνθήκες που αναπτύχθηκαν τα 2 κινήματα. Αυτά λοιπόν είναι η συγκυβέρνηση. Τώρα το τι είναι η Γκρίζη Λύκη είναι, είπαμε, παραστρατιωτικές, παρακρατικές οργανώσεις στο σύνολο της Τουρκίας. Μιλάμε για 1.500-1.600 οργανώσεις, τοπικές οργανώσεις όλη την Τουρκία. Η δομή τους είναι καθαρά ιεραρχική, άρα στρατιωτική,
είναι αυτοί οι οποίοι ελέγχουν σε πολύ μεγάλο βαθμό το οργανωμένο έγκλημα στην Τουρκία, από σωματεμπορία, εμπόριο λευκής σαρκός, εμπόριο ηρωίνης, εμπόριο χασίς, λαθρεμπόριο, εμπόριο όπλων. Είναι, επαναλαμβάνω, αυτοί οι οποίοι ελέγχουν το οργανωμένο έγκλημα στην Τουρκία και φυσικά τα παρακλάδια τους στην Ευρώπη ελέγχουν και το εμπόριο ναρκωτικών, αλλά και το εμπόριο, όχι λευκής σαρκός πλέον, ανθρώπινης σάρκας, και εννοώ τους μετανάστες που τους διακινούν κυρίως δια της Ελλάδας προς την Ευρώπη. Αυτό λοιπόν είναι το σχήμα που κυβερνά στην Τουρκία. Επαναλαμβάνω, ένα ακροδεξιό, ισλαμιστικό, εθνικιστικό, ρατσιστικό, ναζιστικό μόρφωμα. Αυτή είναι η κυβέρνηση. Για να δούμε ποια είναι η αντιπολίτευση. Και αυτή η εκπομπή πιστεύω ότι έχει ιδιαίτερη σημασία, γι' αυτό άλλωστε αποτέλεσε και έναυσμα να κάνουμε αυτή την εκπομπή. Το γεγονός ότι από το καλοκαίρι άρχισε η συγκυβέρνηση του ΑΚΠ με το ΜΕΧΑΠ, Ερντογάν Μπαξελή, την καθοδική πορεία στις φυγομετρήσεις, στις δημοσκοπήσεις, και άρχισε η ανωδική πορεία της αντιπολίτευσης, δηλαδή η αντιπολίτευση να φαίνεται ότι μπορεί να κερδίσει τις εκλογές. Άρχισε στην Ελλάδα ένας κύκλος συζητήσεων, γιατί μήπως οι άλλοι θα είναι καλύτεροι, και θα έλεγα ότι αυτές οι συζητήσεις δεν γίνονται πάνω σε μια σωστή βάση, δηλαδή δεν στηρίζονται σε πραγματικά δεδομένα. Πιο πολύ οι συζητήσεις που γίνονται, τουλάχιστον αυτές που έχω παρακολουθήσει και αυτά που έχω διαβάσει, γίνονται κυρίως με βάση στερεότυπα και ιδεολειψίες. Να δούμε λοιπόν ποια είναι η αντιπολίτευση, για ποιο λόγο λέω αποτελεί έναυσμα η κατάσταση, ποια κατάσταση αποτέλεσε έναυσμα για την απόψινή εκπομπή. Η οικονομική κρίση έχει επιδεινώσει δημοσκοπικά πάντα την κατάσταση του Ερντογάν Μπαξελή, ΑΚΠ ΜΕΧΑΠ, και θα έλεγα ότι έχει δώσει αέρα στα πανιά στην αντιπολίτευση. Τι έκανε η αντιπολίτευση? Η αντιπολίτευση λοιπόν από τις αρχές του φθινοπόρου, όταν πια άρχισε να διαφαίνεται στον πολιτικό ορίζοντα το ενδεχόμενο της νίκης, της ήττας του Ερντογάν, άρα της νίκης της αντιπολίτευσης, συνέπηξαν ένα μέτωπο. Δημιούργησαν ένα μέτωπο. 6 κόμματα της αντιπολίτευσης δημιούργησαν ένα μέτωπο. Και έκτοτε έχουν κάνει αρκετές συσκέψεις και οι ηγέτες των 6 κομμάτων, αλλά στη συνέχεια και διάφορες επιτροπές τι συζητούν συνταγματική μεταρρύθμιση, αλλαγή του συντάγματος, επάνωδο στην προεδρευομένη δημοκρατία. Να πούμε ότι ο Ερντογάν με τη βοήθεια του Μπαξελή άλλαξε την προεδρευομένη και την έκανε προεδρική, ενός ενδρός αρκεί, δηλαδή ο Ερντογάν ελέγχει τα πάντα. Και επειδή η αντιπολίτευση πολιτικά έξυπνα άρχισε να στοχοποιεί εκτός από τον Ερντογάν αλλά και το καθεστώς της προεδρικής δημοκρατίας, άρα μία από τις προτεραιότητες όταν πάρουν την εξουσία είναι να αλλάξουν το Σύνταγμα και να επαναφέρουν την προεδρευόμενη δημοκρατία, δηλαδή με πρόεδρο της Δημοκρατίας και πρωθυπουργό. Τώρα δεν υπάρχει πρωθυπουργός. Μάλιστα, οι συζητήσεις μεταξύ των 6 κομμάτων έχουν προχωρήσει. Ποιος θα είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας, ποιος θα είναι πρωθυπουργός. Οι πληροφορίες μέχρι τώρα λένε, ενώ στην αρχή μιλούσαμε είτε για τον Ιμάμογλου είτε για τον Μανσούρ Γιαβάς, τον δήμαρχο της Άγκυρας, σημειωτέων προχθές όταν γινόταν ένα μνημόσυνο στη μνήμη του Αρπασλάν Τουρκίας, του ιδρυτή του κόμματος των Γκρίζων Λύκων, ήταν και άνθρωποι του Μανσούρ Γιαβάς. Ο Μανσούρ Γιαβάς δηλαδή είναι γκρίζος λύκος, απλά μεταπήδησε στο κόμμα της Αξινέρ, για το οποίο θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Έγινε μια τεράστια συμπλοκή, βγήκαν και τα πιστόλια. Εν πάση περιπτώσει, αυτά τα δύο ονόματα έπαιζαν με τον Μανσούρ Γιαβάς να προηγείται, γιατί είχε και την έγκριση του βαθέως κράτους. Τελικώς φαίνεται ότι ο Κεμάλ Κιλισδάρογλου θα είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και η Μεράλ Αξενέρ, δηλαδή η ηγέτης του δεύτερου κόμματος, θα είναι η πρωθυπουργός. Από εκεί και με κάτω άρχισαν να μοιράζουν υπουργεία, πλασάρεται το όνομα του Νταβούτογλου στη θέση του Υπουργού Εξωτερικών. Να δούμε λοιπόν ποια είναι τα κόμματα. Πρώτο κόμμα, αξιωματική αντιπολίτευση δηλαδή, είναι το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, Τζουμχουριέτ Χαλκ Παρτισί. Είναι το κόμμα
που το ίδρυσε, καταρχάς επικεφαλής είναι ο Κεμάλ Κιριζντάρογλου. Είναι το κόμμα που ίδρυσε ο Μουσταφά Κεμάλ με τους συντρόφους του στη διάρκεια του λεγόμενου απελευθερωτικού πολέμου ή αντιαπικιακού είτε αντιεμπεριαλιστικού. Γι' αυτό θα κάνουμε μια άλλη εκπομπή. Έρχονται και τα 100 χρόνια να δούμε τι πόλεμος ήταν αυτός και κατά πόσο ο Μουσταφά Κεμάλ πολέμησε τις εμπεριαλιστικές δυνάμεις. Ψέμα είναι αυτό. Ένα ψέμα που αναπαράγεται για 100 χρόνια, γιατί πρόκειται για αυταρχικό απολυταρχικό καθεστώς. Οι Κεμαλικοί δεν πολέμησαν, δεν είναι ούτε μια σφαίρα εναντίον των Άγγλων, των Γάλλων και των Ιταλών που είχαν δυνάμεις στην Ανατολία. Ίσα-ίσα συμμάχησε με όλους αυτούς και εξασφάλισε την υποστήριξή τους για να επιτεθεί στους χριστιανούς. Έλληνες και χριστιανούς και Αρμενίους, όσοι είχαν απομείνει από την πρώτη φάση της γενοκτονίας. Άρα είναι το κόμμα λοιπόν που ίδρυσε ο Μουσταφά Κεμάλ στη διάρκεια της Μικρασιατικής Εκστρατείας, να πούμε, και το οποίο κόμμα είναι αυτό που ίδρυσε την τουρκική δημοκρατία. Συνήθως τα κράτη ιδρύονται από ένα κίνημα και όχι από ένα κόμμα και στη συνέχεια βγαίνουν τα κόμματα. Εδώ έχουμε το ανάποδο. Ένα κόμμα ίδρυσε την τουρκική δημοκρατία, γι' αυτό και η ιδιοκτησιακή σχέση του κόμματος του ΤΖΕΧΑΠΕ, του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, με το τουρκικό κράτος. Άλλωστε στην ουσία το διοικούσε μέχρι το 2015, που ο Ερντογάν προσπάθησε να απογαλακτιστεί πλήρως από οτιδήποτε αφορούσε κεμαλικό κράτος. Θα δούμε αν το έκανε. Αυτό είναι λοιπόν το κόμμα. Η ιδεολογία του παρουσιάζεται ως αριστερή σοσιαλιστική. Υπόψη ότι οι σοσιαλιστικοί διεθνείς δεν το δέχθηκαν. Γιατί θα δούμε παρακάτω. Γιατί το Κεμαλικό κόμμα, παρότι θέλει να παρουσιαστεί ως αντιπεριαλιστικό αριστερό κτλ. Ή κεντροαριστερό, είναι ένα κόμμα ακραία εθνικιστικό, ρατσιστικό θα έλεγα, και είναι το κόμμα που ευθύνεται για γενοκτονίες που έγιναν και πριν το 1923, αλλά και συνεχίστηκαν στη συνέχεια, είτε εναντίον των χριστιανών, Ελλήνων, Αρμενίων, Ασσυρίων, είτε εναντίον των Κούρδων, θα δούμε παρακάτω, Αλεβιτών, και συνεχίζονται μέχρι σήμερα με βάση αυτή την ιδεολογία. Ποιος είναι πρόεδρος σε αυτό το κόμμα? Είναι ο Κεμάλ Κιριζντάρογλου. Δεν είναι τυχαίο ότι έχει το όνομα το μικρό του Μουσταφά Κεμάλ. Γιατί ο παππούς του Κεμάλ Κιριζντάρογλου και ο πατέρας ήταν μέλη του κόμματος του Κεμαλικού, των Κεμαλικών, το οποίο αυτό κόμμα με αρχιστράτηγο τον Μουσταφά Κεμάλ το 1938 διέπραξε τη γενοκτονία των Κούρδων Αλεβιτών στον Τερσίμ, τότε που χρησιμοποιήθηκαν και χημικά αέρια εναντίον των Κούρδων και Αλεβιτών. Ήταν ανυπότακτοι αυτοί και μάλιστα ακούστε και προσέξτε αθλιότητα. Εκείνη η επιχείρηση έμπνευσης του Μουσταφά Κεμάλ. Μάλιστα ο Μουσταφά Κεμάλ έβαλε και την θετή του κόρη. Η θετή του κόρη ήταν η Σαμπιχά Γκιοξέν, ένα κοριτσάκι παιδί Αρμενίων, τους οποίους τους γονείς τους είχαν σκοτώσει οι Κεμαλικοί. Αυτό το βρήκε σε ένα ορφανοτροφείο, το υιοθέτησε ο Μουσταφά Κεμάλ, το έκανε πιλότο της πολεμικής αεροπορίας και έστειλε αυτό το κοριτσάκι, την Αρμένισσα, να συμμετέχει μάλλον, γιατί δεν ήταν μόνο ένας βομβαρδισμός, στους βομβαρδισμούς εναντίον των Κούρδων Αλεβιτών, και έριξε μάλιστα και χημικά, και υπάρχουν και ομολογίες της για το πώς συμμετείχε σε αυτό το έγκλημα. Μάλιστα προς τιμήν της Σαμπιχά Γκιοξέν δόθηκε και το όνομα του αεροδρομίου που βρίσκεται στην ανατολική πλευρά της Κωνσταντινούπολης. Από εκεί που έγιναν και οι απελάσεις των Ελλήνων το τελευταίο διάστημα που πήγαιναν στον Πόντο. Μίλησα πριν από λίγο για αθλιότητα. Ποια είναι η αθλιότητα? Η αθλιότητα είναι εκείνη η επιχείρηση, είχε ονομαστεί Τούντζελι. Τι σημαίνει Τούντζελι? Ατσαλένια γροθιά. Ατσαλένια χείρ, ατσαλένια γροθιά. Αυτή λοιπόν η ατσαλένια χείρ που έπεσε πάνω και έλειωσε, συνέθλιψε τους Κούρδους Αλεβίτες, αυτό το όνομα, το κεμαλικό καθεστώς, το έβγαλε τον Τερσίμ και έβαλε αυτό το όνομα του νομού. Και μέχρι σήμερα επίσημα το όνομα αυτού του νομού είναι Σιδηρά Χίρ, που συνέθλιψε τους Κούρδους. Αυτή είναι η αθλιότητα, αυτό είναι το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα που θέλει να μας παρουσιαστεί και ως κεντροαριστερό.
καμία σχέση. Είναι ένα ακραία ρατσιστικό, φασιστικό κόμμα που παρουσιάζεται ως φιλεργατικό και Αυτή λοιπόν είναι ο Δε Κιλισδάρογλου, τον οποίο τον επέλεξαν σκόπιμα, έβαλαν έναν Κούρδο Αλεβίτη, το βαθύ κράτος τον επέλεξε. Ο Κιλισδάρογλου ήταν με τους σφαγείς του λαού του, ανέκαθεν η οικογένειά του, κατά μάνα κατά χείρις, όχι πάει το βασίλειο που λέμε, ή το μήλο κάτω από τη μιλιά, ο κεμαλιστής κάτω από τη μιλιά των κεμαλιστών. Γιατί τον έβαλαν αυτόν πρόεδρο σε αυτό το κόμμα? Επειδή το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, το κουρδικό κόμμα, είναι αυτό που εκφράζει τους Κούρδους και τους Αλεβίτες και διάφορες δημοκρατικές τάσεις που υπάρχουν στην τουρκική κοινωνία, ελάχιστες, θα δούμε στη συνέχεια τι και πώς. Λοιπόν, τον έβαλαν στο Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, το οποίο προσπαθούν να το παρουσιάσουν την τουρκική κοινωνία και ως δημοκρατικό, για να συσπυρώσει γύρω από αυτό το κόμμα τους Αλεβίτες και Τούρκους και Τουρκομάνους και Κούρδους, και να μην πάνε στο ΧΑΝΤΕΠΕ, δηλαδή στο κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών. Το δεύτερο κόμμα του μετώπου της αντιπολίτευσης είναι το ΙΗ Παρτί, δηλαδή το καλό κόμμα. Οι Τούρκοι, το έχουμε ξαναπεί, παίζουν με τις λέξεις. Τα πιο βρωμερά και σιχαμηρά πράγματα, τα πιο τερατώδη πράγματα, τα δίνουν με όμορφες λέξεις. Η επιχείρηση εισβολής στην Κύπρο την ονόμασαν επιχείρηση ειρήνης. Την εισβολή στο Αφρίν, όπου διαπράττουν γενοκτονία μέχρι σήμερα των Κούρδων του Αφρίν, την ονόμασαν κλάδο ελέας. Την επιχείρηση πάλι εναντίον των Κούρδων στη Σερεκάνε, οι κύριες Πίοι στη Βόρεια Συρία, Δυτικό Κουρδιστάν, την ονόμασαν πηγή ειρήνης. Εδώ λοιπόν ονόμασαν καλό κόμμα. Ποιο είναι το καλό κόμμα? Καταρχάς έχει επικεφαλής την Μεράλ Αξενέρ. Ποια είναι η Μεράλ Αξενέρ? Είναι θύτευσε στο κόμμα του ορθού δρόμου της πρωθυπουργίας Τανσού Τσιλέρ, διετέλεσε και υπουργός εσωτερικών. Επί των ημερών του στο Υπουργείο Εσωτερικών μετράμε αρκετές δεκάδες ή και εκατοντάδες δολοφονίες Κούρδων αντικαθεστωτικών επιχειρηματιών, που τους δολοφόνησε το τουρκικό κράτος, και τις περισσότερες φορές τους δολοφόνησε αφού είχε υφαρπάξει την περιουσία τους μέσω εκβιασμών. Αυτή είναι η Μεράλ Αξενέρ. Στη συνέχεια μεταπήδησε στο κόμμα των Γκρίζων Λύκων, από το οποίο αποχώρησε δημιουργώντας το καλό κόμμα, το λεγόμενο καλό κόμμα. Και άρα η ΙΗ Παρτί, το καλό κόμμα, είναι ένα σπάραγμα των Γκρίζων Λύκων, αυτής της παρακρατικής παραστρατιωτικής οργάνωσης, που προσπαθεί να παρουσιαστεί, το λέει και το όνομα, ως μεταρρυθμιστές γκρίζοι λύκοι. Μιλάμε για την απόλυτη παράνοια. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι το καλό κόμμα. Το τρίτο κόμμα του μετώπου της αντιπολίτευσης είναι το Σααντέτ Παρτισί, με επικεφαλής τον Τεμέλ Καραμολάογλου. Ποιο είναι το Σααντέτ Παρτισί? Είναι η συνέχεια του κόμματος του Ερμπακάν, του κόμματος της Ευημερίας, του Ρεφάχ Παρτισί. Ο Καραμολάογλου υπήρξε στενός συνεργάτης των Εσβετίν Ερμπακάν, δεν τον πρόδωσε ποτέ όπως θεωρεί ότι τον πρόδωσε ο Ερντογάν και οι συνεργάτες του, που πούλησαν την ιδεολογία του Ερμπακάν και έκαναν το δικό τους κόμμα. Δεν έχει μεγάλη... Να πούμε ότι δημοσκοπικά το κόμμα το κεμαλικό βρίσκεται στο 25%, το κόμμα της Μεράλ Αξενέρ, το καλό κόμμα, βρίσκεται στο 13 με 15%, το Σααντέτ Παρτισί, το κόμμα δηλαδή του Καραμολάογλου, συνέχεια του κόμματος του Νεσμετίν Ερμπακάν, έχει περίπου 1,5%, αλλά πρέπει να πούμε ότι αυτό το 1,5% είναι σκληροί κομματικοί μηχανισμοί που απλώνονται σε ολόκληρη την Τουρκία. Δηλαδή, εν δυνάμει, αν δούμε ότι παρουσιάζονται διαλυτικές τάσεις στο ΑΚΠ, μπορεί να προσελκύσει και να ενσωματώσει αρκετές χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες ή και εκατομμύρια ψηφοφόρους από αυτούς που θα φύγουν δυσαρεστημένοι από το ΑΚΠ. Η ιδεολογία του, πολιτικό Ισλάμ, σκληρό πολιτικό Ισλάμ, απροκάλυπτα, διότι είπαμε το ΑΚΠ υποτίθεται ότι παρουσιάζεται ως εξυγχρονιστικό, σε βαθμό
θρησκευτικού αλλά και εθνικιστικού ρατσισμού, κυρίως θρησκευτικού ρατσισμού. Τέταρτο κόμμα είναι το DEVA Partisi, δηλαδή κόμμα της Δημοκρατίας και της Προόδου, άλλα χάδια, λέξεις δηλαδή που χαϊδεύουν τις έννοιες, αλλά με επικεφαλής τον Αλή Μπαμπατζάν, επί χρόνια Υπουργό Οικονομίας και Οικονομικών των κυβερνήσεων Ερντογάν. Ο Μπαμπατζάν, και ίσως έτσι να είναι, θεωρείται ο πολιτικός που πιστώνεται το οικονομικό θαύμα της Τουρκίας. Η δε ιδεολογία του είναι μεταξύ του πολιτικού Ισλάμ και του πολιτικού εξυγχρονισμού, τουλάχιστον με βάση τα όσα επαγγέλλεται. Είναι αλήθεια ότι έχει πάρει αρκετά προωθημένες θέσεις για καυτά ζητήματα που απασχολούν την Τουρκία, όπως για παράδειγμα το κουρδικό ή ο Οσμάν Καβάλα, ο επιχειρηματίας που βρίσκεται στη φυλακή, ο Σελαχαντίν Ντεμιρτάς. Πάμε στο πέμπτο κόμμα. Είναι το Gelecek Partisi, κόμμα του μέλλοντος, με επικεφαλής τον Αχμέτ Νταβούτογλου. Για αυτόν δεν χρειάζεται να πούμε πολλά. Είναι ο άνθρωπος που έγραψε το βιβλίο «Στρατηγικό βάθος». Στρατηγικό βάθος είναι στην ουσία η ιδεολογία του νεοοθωμανισμού, περιτυλιγμένη με όμορφες ακαδημαϊκές έννοιες. Τον γνωρίσαμε και ως Πρωθυπουργό, και ως Υπουργό Εξωτερικών και ως Πρωθυπουργό. Να πούμε απλώς ότι ο λόγος για τον οποίο τον εξεδίωξαν κυριολεκτικά από το ΑΚΠ είναι ο εξής. Μέσα από ένα δημοσίευμα σε μια ιστοσελίδα που ανάρτησαν μόνο ένα δημοσίευμα, δηλαδή θυμίζει μυστικές υπηρεσίες, στο οποίο είχαν βάλει όλες τις ενέργειες του Νταβούτογλου που ήταν εναντίον του Ερντογάν. Και τον κατηγορούσαν στην ουσία ότι είχε κτίσει γέφυρες με την Αγγλία και τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και είχε ως στόχο, ενισχύοντας τους δεσμούς με τον Λονδίνο και την Ουάσιγκτον, να τις ενισχύσει σε τέτοιο βαθμό που θα ήταν πολύ εύκολο να αδειάσουν τον Ερντογάν και να τον ανατρέψουν. Άρα η ιδεολογία, το είπαμε, ότι είναι ο νεοοθωμανισμός, περισσότερο Ισλαμιστής από τον Μπαμπατζάν, τουλάχιστον με βάση τις ομιλίες και τις εξαγγελίες τους. Το έκτο και τελευταίο κόμμα είναι το Democrat Party, Δημοκρατικό κόμμα. Έχει επικεφαλής τον Gültekin Uysal. Ιδρύθηκε το 2007. Από ποιον λέτε? Από τον Μεχμέτ Αγάρ, τον πρώην Υπουργό Εσωτερικών και Δικαιοσύνης. Είναι αυτό που λέει ο λαός μας, βάλαμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Δηλαδή ο άνθρωπος που ήταν πίσω από το σκάνδαλο Σουσουρλού, ο άνθρωπος ο συντονιστής των παρακρατικών μηχανισμών και του βαθέως κράτους, αλλά και όλων των συμμοριών που βρουν στην Τουρκία, μεταξύ αυτών και η Γκρίζη Λίγη. Αυτός όταν εκπαραθυρώθηκε από το πολιτικό σύστημα, ανήκε στο κόμμα του ορθού δρόμου, δηλαδή του Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ, στη συνέχεια της Τανσού Τσιλέρ. Όταν τελείωσε αυτό το κόμμα, το 2007 ίδρυσε το Δημοκρατικό Κόμμα, το Democrat Party. Δηλαδή, ο συντονιστής χιλιάδων δολοφονιών έκανε ένα κόμμα και το ονόμασε Δημοκρατικό. Είναι αυτό που είπαμε ότι οι Τούρκοι παίζουν με τις λέξεις, περιτυλίγουν με καλές λέξεις ό,τι χειρότερο μπορεί να υπάρξει σε ένα πολιτικό σύστημα. Αυτός λοιπόν, όπως είπαμε, επειδή στην Τουρκία υπάρχει και κάτι άλλο, ας το έχετε υπόψη όσοι δεν το έχετε, επειδή υπήρχε μεγάλο ποσοστό αναλφαβήτων στα κόμματα και επειδή δεν μπορούσαν να βρουν στα ψηφοδέλτια, εκεί δεν υπάρχουν πολλά ψηφοδέλτια, ένα ψηφοδέλτιο υπάρχει και σε ένα ψηφοδέλτιο είναι όλα τα κόμματα. Και επειδή δεν υπάρχουν σταυροί, γίνονται όλα με λίστα, και επειδή είναι οι περισσότεροι αναλφάβητοι, βάζανε κυρίως ζώα ως σύμβολα των κομμάτων. Άλογα, ταύρους, περιστέρια, πεταλούδες, και έτσι έλεγαν στους ανθρώπους, θα πας και θα σταυρώσεις την πεταλούδα, θα σταυρώσεις τον ταύρο, θα σταυρώσεις τον Doğru Yol Partisi, δηλαδή το κόμμα του ορθού δρόμου, είχε το άλογο. Το ίδιο έμβλημα λοιπόν πήρε και το Democrat Party για να δείξει ότι είναι η συνέχεια του κόμματος του Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ και του Τανσού Τσιλέρ. Τέλος πάντων, αυτό τις πρώτες εκλογές του 7 πήρε ένα 5%, στη συνέχεια έπεσε και άλλαξε
ο Ζεϊμπέκ, ένας άλλος παρακρατικός, ήταν ο επόμενος πρόεδρος και τελικώς τώρα πρόεδρος είναι Γκιουλτεκίν Ουισάλ. Και αυτό δεν έχει κάτω από 1% εκλογική επιρροή, όμως έχει και αυτό αρκετά στελέχη του κόμματος του Ορθού Δρόμου, του Ντεμιρέλ και της Τανσού Τσιλέρ σε όλη την Τουρκία και θεωρείται ότι άξιο να συμμετέχει σε αυτό το μέτωπο, γιατί μπορεί πραγματικά να συσπυρώσει ένα 1-2% που είναι κρίσιμο στις εκλογές. Αυτοί λοιπόν είναι που θα κυβερνήσουν την Τουρκία την επόμενη μέρα. Τι είναι? Ένα συνονθήλευμα εθνικιστών και μαλιστών, εθνικιστών ρατσιστών, σκληρό και λιγότερο σκληρών Ισλαμιστών. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση. Όσο για το ερώτημα αν αυτή η αλλαγή είναι καλή για την Ελλάδα, εδώ η απάντηση δεν είναι εύκολη. Πάντως δεν συντάσσομαι σε καμία περίπτωση με αυτούς που λένε ότι οι άλλοι θα είναι χειρότεροι. Είναι λάθος, λανθασμένη και στηρίζεται αυτή η άποψη σε ορισμένες δηλώσεις που είχε κάνει κυρίως το Λαϊκό Ρεπουμπλικό, το Κεμαλικό Κόμμα, για τα 18 νησιά να τα πάρεις. Αυτό γινόταν στη βάση μιας πολιτικής ρητορικής, επειδή ο Ερντογάν παρουσιαζόταν ως πορθητής, του λέγανε, και επειδή του λέγανε ότι αυτά τα 18 νησιά που έχουν παρανόμως στρατιωτικοποιήσει η Ελλάδα, αφού λες ότι είσαι εσύ πορθητής, γιατί δεν πάει να τα πάρεις. Δεν είναι έτσι λοιπόν. Δεν λέω ότι θα είναι καλύτεροι, αλλά είναι λανθασμένη η άποψη που λένε οι άλλοι θα είναι χειρότεροι. Δεν είναι έτσι. Λέμε λοιπόν ξανά, αν υπάρχει κάτι θετικό, δεν έχει σχέση αν είναι καλύτεροι ή χειρότεροι, στην αλλαγή σκητάλης στην εξουσία στην Τουρκία, αυτό είναι η εσωστρέφεια που αναμένεται να επικρατήσει στην Τουρκία τα επόμενα 1-2 χρόνια μετά τις εκλογές. Τι σημαίνει αυτό? Πρόκειται για το διάστημα που θα γίνουν οι πολιτιακές αλλαγές, δηλαδή αλλαγή από προεδρική σε προεδρευόμενη δημοκρατία. Θα έχουμε το ξύλωμα των μηχανισμών που εγκατέστησε ο Ερντογάν στο κράτος και το οικονομικό εγκατεστημένο και η αντικατάσταση αυτών των μηχανισμών με τους μηχανισμούς του νέου καθεστώτος, αυτού που εξηγήσαμε τι ακριβώς είναι, την ιδεολογική κατάσταση την είπαμε. Επίσης, η εσωστρέφεια αναμένεται να επιταθεί με τις διαδικασίες που σχετίζονται με τη δικαίωση που θα απαιτήσουν εκατοντάδες χιλιάδες αξιωματούχοι που διώχθηκαν και φυλακίστηκαν από το καθεστώς Ερντογάν. Λογικό είναι. Αυτοί που διώχθηκαν κυρίως μετά την απόπειρα πραξικοπήματος, και δεν μιλάμε για απλούς διωχθέντες, μιλάμε για στρατηγούς, ναυάρχους, τενάρχους, δικαστές, εισαγγελείς, καθηγητές πανεπιστημίου, επιχειρηματίες και πολιτικούς παλιούς. Τέλος, η εσωστρέφεια θα κορυφωθεί με την διερεύνηση των σκανδάλων του Ερντογάν και των οικείων του. Σύμφωνα με δήλωση του ίδιου του Κιλισδάρου, υψηλόβαθμοι κρατικοί αξιωματούχοι σειραίων καθημερινώς στο κόμμα του με φακέλους παραμάσχαλα που αφορούν υποθέσεις διαφθοράς της κυβέρνησης και της οικογένειας του περιβάλλοντος Ερντογάν. Και αυτά, καθώς και άλλες αμέτρητες υποθέσεις διαφθοράς δεκάδων δισεκατομμυρίων δολαρίων, πρέπει να περιμένουμε ότι οι περισσότερες θα διερευνηθούν τα σκάνδαλα. Όσον αφορά την εσωτερική κατάσταση, πιστεύω ότι αυτή η εσωστρέφεια στην εσωτερική κατάσταση θα κρατήσει 1-2 χρόνια. Όσον αφορά την εξωτερική πολιτική, αυτή θα εκτιμούμε, δεν είναι σίγουρο, εκτιμήσεις κάνουμε, ότι θα προσπαθήσει να απεκδηθεί τον μανδύα του τριπτύχου παντουρκισμός, πανισλαμισμός, νεοοθωμανισμός, και αναμένεται να επανέλθει στις ράγες της πολιτικής δεκαετίας του 90. Φυσικά να κρατήσουμε και ένα κρατούμενο, δηλαδή εάν ο Νταβούτογλου είναι υπουργός εξωτερικών, δηλαδή ο γεννήτορας της ιδέας του νεοοθωμανισμού μέσα από το βιβλίο του «Στρατηγικό βάθος», εκεί μπορεί να έχει κάποια ψήγματα νεοοθωμανισμού. Πάντως ότι η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας θα αποειδεολογικοποιηθεί, εννοώ από την ιδεολογία του Ερντογάν Μπαξελή, και ότι θα γυρίσουμε στα παλιά, αυτό θα πρέπει να το θεωρούμε σχετικά βέβαιο. Τι σημαίνει αυτό για την ελληνική εξωτερική πολιτική? Δεν σημαίνει και πάρα πολλά πράγματα. Οι διεκδικήσεις θα συνεχιστούν, είπαμε ξανά. Να δούμε κατά πόσο οι επόμενοι θα διεκδικήσουν, θα συνεχίσουν την εξωστρέφεια στη Βόρεια, στο Βόρειο Ιράκ, στο Νότιο Κουρδιστάν, στο Δυτικό Κουρδιστάν, στη Συρία, στη Λιβύη και αλλού. Εκεί εκτιμώ ότι θα έχουμε μια προσπάθεια αναδίπλωσης, όπως επίσης
να δούμε και αν θα στηρίξουν με τον τρόπο που πάει να το κάνει ο Ερντογάν αυτό το τερατούργημα της γαλάζιας πατρίδας, που αποτελεί μια σοβαρή απειλή για την Ελλάδα. Με βάση λοιπόν όλα αυτά, αφού εξηγήσαμε όλο το πολιτικό και το ιδεολογικό ιστορικό υπόβαθρο του πολιτικού συστήματος της Τουρκίας, πιστεύω ότι η ελληνική διπλωματία πρέπει να αρχίσει ήδη τις ασκήσεις επί χάρτου που λέγαμε στο στρατό, για να δούμε ποια θα είναι η επόμενη μέρα, να γίνουν ορισμένα σενάρια και να είμαστε έτοιμοι από τώρα, να μην τρέχουμε πίσω από τις εξελίξεις, πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Έχει μείνει ένα υπόλοιπο για την επόμενη εκπομπή μας, που πραγματικά πιστεύω ότι θα είναι εξαιρετική. Απλά να σας πω από τώρα, ο τίτλος είναι «Το τέρας που εξέθρεψε η Δύση» και αναφέρομαι στην Τουρκία. Στην επόμενη λοιπόν εκπομπή μας θα κάνουμε και μια αναφορά, να πούμε ότι αυτά τα δύο μέτωπα, Ερντογάν Μπαξελή και το μέτωπο των 6 κομμάτων της αντιπολίτευσης, είναι γύρω στο 80 με 85%. Έχει μένει ένα, στο 85% ας πούμε, μένει ένα με 10 με 15, όχι 15 με 20% στην αντιπολίτευση που είναι εκτός του μετώπου των 6. Θα δούμε ποιοι είναι αυτοί και τι ρόλο μπορούν να παίξουν στην επόμενη εκπομπή, που επαναλαμβάνω έχει ως τίτλο «Το τέρας Τουρκία, το τέρας που εξέθρεψε η Δύση».